Εδώ ο Χρήστος δεν έμενε μόνιμα. Τελευταία έμενε με τη σύντροφό του σε άλλη περιοχή. Ναι. Εδώ έρχονταν λοιπόν όταν είχε κάποια δουλειά. Κάπου πιέζαν, τον πιέζαν για χρήματα. Το χρωστάγανε πολλά λεφτά και έξω. Από δουλειά σου που έκαναν. Ναι, και δεν μπορούσε να τα πάρει τα λεφτά. Προσέξατε κάτι εδώ που σας έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Εντύπωση. Είδα ότι έλειπε το φορτηγό. Όταν λέτε φορτηγό. Εδώ υπήρχε ένα φορτηγό Mercedes, ναι, με κλούβα πίσω. Αφόσον είδα εγώ ότι έλειπε το φορτηγό και επειδή μας είχαν κλέψει και μπροστά άλλο ένα τετραξονικό φορτηγό από εδώ, λέω ήρθαν κλέφτες και το πήραν. Αυτό το αυτοκίνητο το καταστραμμένο το είχατε πάντα εκεί? Όχι, ήταν εδώ σας λέω, εδώ, εδώ. Ήταν εδώ. Και έρχεται κάποιος λοιπόν με το μηχάνημα το δικό σας και μετακινεί αυτό το αυτοκίνητο και το πάει πού? Το σπρώχνει και το πάει και το κολλάει εδώ. Το κόλλησε εδώ. Εδώ μπροστά. Ναι, εδώ. Το κόλλησε εδώ. Ώστε αυτά μην υπήρχαν εδώ πεταμένα μην ή μετά? Πρόσβαση εδώ. Υπήρχαν πεταμένα αυτά. Όχι, εδώ τα βγάλανε, η αστυνομία τα έχει βγάλει έξω και έκανε έλεγχο. Λίγοι ξέρανε πώς ανοίγει η πόρτα. Η πόρτα λοιπόν ήρθε ο Κώστας, αυτός που έχει ο φίλος του που έχει τα μηχανήματα αυτά εδώ πέρα. Ναι. Και ήξερε τον τρόπο, το έκανε μία έτσι την πόρτα. Και τη σήκω στην πόρτα χωρίς να την ξεκλειδώσει. Ναι, όπα λέει, βρίσκομαι αίμα εδώ πέρα. Τότε φέραμε το μηχάνημα, αυτό εδώ, και σήκωσε το αμάξι αυτό. Το καμένο, το αφήσατε εκεί. Το σήκωσε από εδώ και το πήγε εκεί για να μπορούμε να το πρόβλημα. Υπήρχε αίμα στο πλάι εδώ δεξιά, ναι, εκεί δεξιά. Πού το έδωσε, το καθάρισε το αίμα εδώ. Είχαν αίμα και τα σίδερα πάνω. Και αυτό το αίμα, βλέπεις το αίμα εδώ. Την ώρα που ετοιμαστήκαμε να φύγουμε, βρήκαμε ένα κάλικα εδώ. Ήταν εδώ πάνω εκεί, δαριά. Το συνήθιζε αυτό ο Χρήστος? Ποτέ. Άνοιξαμε την πόρτα. Ήταν το σκυλάκι μας εδώ, το οποίο τώρα είναι. Το έχουμε δέσει το σκυλάκι. Και ήταν λιμένο το σκυλάκι. Εσείς... Και το σκυλάκι ήρθε απάνω μου πολύ έντονα. Ανήσυχο το σκυλί. Ναι, πολύ ανήσυχο. Δεν υποπτευθήκατε ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει? Όχι. Και απάνω ήταν απείραχτα όλα. Και τώρα, θα πάμε σου κλειδιά στον εροχή. Θα πάμε πάνω, θα πάμε. Έχει πηγάδι κάτω εκεί. Εκεί έχω πηγάδι. Και το έχουν αδειάσει όλο. Μπορεί να πας κάτω αυτή με την κάμερα. Ο ίδιος ο Χρήστος Αγνώμενος είχε πει ότι θα διανυκτέρευε στο σπίτι αυτό εκεί πάνω στο Κοροπή το εξοχικό, γιατί την επομένη, την Τρίτη δηλαδή το πρωί, είχατε μαζί μία δουλειά. Αυτό είπε στη γυναίκα του φεύγοντας την Δευτέρα το πρωί. Όχι. Γιατί ο Χρήστος να πει ψέματα ότι πάω με τον... πρωί για δουλειά? Δεν το γνωρίζω αυτό το πράγμα. Εσείς πήγατε, πού πήγατε μετά? Πήγατε στο δικό του το σπίτι μαζί, στο Κοροπή? Εγώ το πήγα στο... Στο δικό του και το ψυχικό. Ναι, αλλά αποκλεισματική ώρα. Είχε κάποιο ραντεβού. Ότι θα έρθει, δεν θυμάμαι τι είπε. Δεν μου είπε όνομα μου. Έχεις μια εικόνα τι μπορεί να έχει συμβεί τελικά σε αυτό το θρίλερ? Σίγουρα κάποιοι τον δελεάσανε. Πιστεύω ότι κάποιος τον με δόλο να πάει εκεί, να πάει να φύγει, να φύγει από εδώ, να πάει στο Κοροπή, ώστε να γίνει ό,τι έγινε.
σου είχε πει εσένα. Θα κάνει και τι. Ότι είχε να κάνει μια δουλειά με το συνεργάτη του, το όπως είχαμε πει, ναι. Και ότι θα διανυκτέρευε εκεί. Ήρθε εκείνη η σοβαρή πληροφορία που μας έδειξε ότι δεν είχε συμβεί τη νύχτα κάτι. Γιατί, γιατί την επομένη ήταν το Χρήστο, ναι. Με τα ρούχα της δουλειάς, πρωί, ναι. Σε ένα κατάστημα, ναι. Που πήγε να πληρώσει κάτι. Ναι, τον Λιακό. Η εικόνα που μας μετέφερε, έτσι, τι σου έδωσε, τι στοιχεία σου έδωσε. Ναι, επειδή αναφέρθηκε κιόλας στην εκπομπή ότι ο Χρήστος ήταν με ρούχα δουλειάς, ήταν κουρασμένος, ξενυχτισμένος, υπέθεσα ότι κάτι είχαν κάνει το βράδυ. Εκείνη τη μέρα, τέλο πάντων. Άρα πρέπει να έχει βρεθεί με το συνεργάτη, ναι. Του και να εργάζονταν ναι, νύχτα. Ναι, ακριβώς. Εγώ πιστεύω ότι. Εργάζονταν τη νύχτα. Κάτι είχαν κάνει. Με τα σημάδια όμως που βρήκαμε με το αίμα στο κουβούκλιο, αυτό δείχνει ότι επέστρεψε στο ξεχικό. Επέστρεψε, ναι. Και κάποιος τον ευνηδίασε εκεί στο σπίτι. Ναι, εγώ πιστεύω ότι έγινε. Γιατί είναι μακριά από το δρόμο. Πιστεύω κάποιος γνωστός ήταν, δεν ήταν κάποιος άσχετος. Κάποιος γνωστός. Ο οποίος πρέπει να το είχε σχεδιάσει γιατί για να κινηθεί έτσι, ναι, ταχύτατα. Ναι, βεβαίως. Ναι. Και να εξαφανίσει και το πτώμα ή να το κρύψει κάπου, ναι, ναι, για να ανοιχτώσει. Έτσι, κινήθηκε ταχύτατα. Ναι. Είχε σχέδιο. Ναι.